Λοιπόν, στο σημερινό το επεισόδιο θέλω να ενημερώσω πως θέλω να πας εσύ κάτω στην περιγραφή να δεις το name του Instagram μας, να πας να κάνεις ένα follow και κάποια σε όποια θες και σ' αρέσουν post μας, να κάνεις like. Οπότε αυτό ήθελα να σου πω. Αυτά για τώρα. Πάμε στο game. Καλησπέρα παιδιά, τι κάνουμε στο κάνω σε ένα βίντεο. Λοιπόν, σημερινό το επεισόδιο θα παίξουμε Minecraft. Είναι το πρώτο gaming βιντεάκι που κάνουμε. Επίσης θα πρέπει να βγάλω το pack, πολύ κακό αυτό, γιατί δεν το έχω βγάλει πριν. Και να καταλαβαίνετε τα items. Όχι, εντάξει, πλάκα, μπορεί να τα καταλαβαίνετε. Νομίζω πως πέθανες. Οπότε πάμε να μεταφερθούμε εκεί στο νησί και αυτό. Πήγαμε. Μαγικά. Αυτό εκεί δεν το δείτε ποτέ σας. God apples. Έχουμε golden apples. Όχι god apples, γιατί τα god. Έλα. Ωραία. Επίσης ξέχασα να πάρω κάτι. Το ήθελα. Οκ. Και τώρα θα πάμε. Το έχω πει 1000 φορές. Θα πάμε στο δίπλα νησί. Και εγώ έπεσα, ρε. Μιτζί, ρε. Οκ, πάμε σε ένα Vienna Skyward. Πάμε. Να κάνω βλακία. Θέλω να το βάλω από κάτω. Απλά χάνω χρόνο που το κάνω αυτό, ρε φίλε. Εντάξει, δεν θα πήδηξα, δεν με φλάξα. Γιατί δεν το κάνω? Τι έχω πάθει? Επίσης, το κάθε κανάλι του κάθε άτομο θα είναι κάτω στο description. Μιτζί, έχω ξεχάσει το. Παιδιά, σήμερα δεν μπορώ να μιλήσω. Εντάξει, έχω θέματα. Στην περιγραφή τέλος πάντων, απλά πήγαινε τσέκα, ρε. Και τώρα πες να με κορδεύεις. Μην με κορδεύεις. Κάνεις bullying. Πάρ' τα όλα και φύγε. Μιτζί, τρέξε. Έχει diamond chestplate και δεν μ' άρεσε τίποτα. Μιτζί, τρόμαξε. Μιτζί. Φάει god apple. Όχι, το Blaze. Λοιπόν, μπορεί να βγαίνω χαμένος αυτά εδώ πέρα, αλλά έχω πάρει 72 games και έχω παίξει κάπου στα 100 games. Εντάξει, δεν τα μετράω κιόλας. Εντάξει. Οπότε πάμε και στο τελευταίο, άντε. Επίσης, τα Minecraft βιντεάκια δεν θα είναι 10 λεπτά. Δεν παίζει να βάζω ποτέ μου 10 λεπτά βιντεάκια. Γιατί θα κάνει μια ώρα να ανέβει. Μόνο και μόνο για αυτόν τον λόγο. Αλλιώς θα ανέβασα. Άμα έμπαινε γρήγορα το βίντεο, ξέρω, το βάζεις, μπαίνει στο YouTube. Τσάκ, να μην πρέπει να περιμένεις 10 μέρες. Επίσης δεν μ' αρέσει αυτό το mode. Γιατί έχεις full OP items. Παλιά παρακαλούσα να βάλω OP items. Και τώρα δεν μ' αρέσουν. Έλα. Παίξε κιόλας. Εκεί. Καλά, αυτός δεν πήρε καν εδώ. Εντάξει, όχι τυχαία τίποτα. Αλλά να παίρνει εκεί τα chestplate. Αυτός τώρα νομίζει πως θα πάει mid και θα πάρει τα items του Θεού. Κάτσε να ξέρω που να σκάσω. Σκάσω εκεί στη μάπα του. Άντε γεια. Σώθηκε. Άντε γεια. Εντάξει, πάμε στο δίπλα. Όχι. Άτατα. Τα. Λοιπόν, όπως είπα και στην αρχή, στο βίντεο τέλος πάντων,
Έχουμε Instagram. Μπορείς να πας να τσεκάρεις στην περιγραφή το name που έχουμε. Είναι Greeks κάτω παύλα, official κάτω παύλα. Τέλος πάντων θα έχω το name για καλό και για κακό στο description. Και αυτό ήταν. Τράβα κανένα follow, like στο ένα post που έχουμε κάνει. Και αυτό ήταν. Πάντα να like το βίντεο για να δω πως σας αρέσει ρε φίλε αυτό που κάνω. Άφησε και τη γνώμη σου κάτω. Αλλά μην κράξεις. Δεν λέει να κράξεις. Αυτό. Bye.